Το Bitcoin μόλις βούτυξε στα 108K. Η απόλυτη ευκαιρία αγοράς πριν την έκρηξη Νοεμβρίου. ETF Solana εκτοξεύονται με εκατομμύρια εισρωές. XRP στο 99% έγκρισης. Μείνετε μέχρι το τέλος. Τα αναλύουμε όλα τώρα. Γεια σας. Είμαι ο Γιώργος και καλωσορίσατε πίσω σε ένα ακόμα επεισόδιο του Crypto Insights. Αν είστε νέοι εδώ, πατήστε το κουμπί εγγραφής και ενεργοποιήστε τις ειδοποιήσεις. Κάνουμε βαθιά ανάλυση στον κόσμο των ψηφιακών περιουσιακών στοιχείων κάθε εβδομάδα, εστιάζοντας σε ό,τι κινεί τις αγορές και πώς επηρεάζει το πορτοφόλιό σας. Είναι Παρασκευή, 1η Νοεμβρίου 2025 και αυτή την εβδομάδα υπήρξε απότομη υπενθύμηση της αστάθειας των κρύπτο. Σε μια αγορά που δεν κοιμάται ποτέ, αυτές οι στιγμές αναστοχασμού μας βοηθούν να διαχωρίσουμε τον θόρυβο από τη στρατηγική. Σήμερα κάνουμε ανάλυση 27 Οκτωβρίου έως 1η Νοεμβρίου. Την απότομη πτώση 7% του Bitcoin εν μέσω μάκρο ανησυχιών, την ανθεκτική ανάκαμψη ETF Ethereum, την ήσυχη δύναμη XRP με πιθανότητες ETF 99%, την εκτόξευση staking Solana και υποσχόμενα altcoins. Ας πάμε να τα δούμε μαζί με καθαρή ματιά και ψυχραιμία. Οι τιμές κυριάρχησαν στην αφήγηση αυτή την εβδομάδα, μια ιστορία προσοχής μετά τον October που τελικά δεν ήταν και τόσο October. Ας ξεκινήσουμε με το Bitcoin. Το καμπανάκι της αγοράς άνοιξε δυνατά κοντά στα 115K τη Δευτέρα, ανεβασμένο από εναπομείναντα αισιοδοξία CPI. Αλλά η μείωση 25 BPS Fed την Τετάρτη ήρθε με το ρίγος data dependent του Powell, πυροδοτώντας ολίσθηση 7% κάτω από 108.000 μέχρι Πέμπτη και κάνοντας πάνω από 1,15 δισεκατομμύρια εκαθάριση να αντιχούν τους προηγούμενους σεισμούς του μήνα. Μείναμε στο RSI 32, oversold και ψιθυριζοντας ευκαιρία. Κλείσιμο Παρασκευής, ανάκαμψη στα 110.000. Εβδομαδιαία κάτω 1,8%. Με BTC ETF net 19,31 εκατομμύρια εισρωές, παρόλο τα 600 εκατομμύρια πρώιμο outflow εμπόδιο. Για κατόχους στην Ευρώπη σαν εμάς, τα ζεύγη ευρώ BTC προσθέτουν άλλο ένα στρώμα. Αυτή η πτώση απαιτεί πειθαρχία, όχι απόγνωση. Η ιστορία ευνοεί τους υπομονετικούς. Μπορεί η αντίσταση των 115K να σπάσει? Το Ethereum άντεξε τη θύελλα, με τη ραχοκοκαλιά DeFi να φαίνεται. Από άνοιγμα 4.166 Δευτέρα, το ETF έπεσε 6,5% στα 3.831 στο μισό blob fees, χτυπώντας all-time high εν μέσω L2 εχμών δραστηριότητας, σημάδι χρήσης, όχι αδυναμίας. Σε μία από αυτές τις παύσεις μέσης ανάλυσης, επιβεβαιώνοντας τα inflows δεδομένα, σημείωσα την αναστροφή spot ETF του Ethereum. 2,46 εκατομμύρια την Τρίτη μόνο, συνολικά 14,73 δις. Η μεταφορά 122 εκατομμυρίων Ethereum BlackRock προς Coinbase, καθαρή θεσμική πεποίθηση. Επιτυχία testnet φουσάκα. Ανοίγει mainnet 3 Δεκεμβρίου για Peer Dash. Φανταστείτε fees κάτω από cent. Απρόσκοπτη scalability. Κάτοχοι Ethereum, αυτό σας τοποθετεί για 4.500 για το Q4. Είναι εξέλιξη σε δράση, αντικατοπτρίζοντας τα δικά μας μετρημένα βήματα. Το XRP, η ανθεκτική εξαίρεση, αψήφισε την αιμορραγία. Ξεκινώντας στα 2,55, έχασε μόλις 1,2% στα 2,49, πριν κλείσει 2,51. Volume on chain κάτω 70%. Ωστόσο, οι καταθέσεις στα exchange έπεσαν, καθώς whales ισόρευαν. Σχετικά με την πορεία της Ripple, αυτές οι 99% πιθανότητες polymarket για έγκριση US Spot XRP ETF μέχρι τέλος του έτους φαντάζομαι μνημειώδεις. Οι αναφορές της Canary S1 δείχνουν ότι στοχεύει λανσάρισμα στις 13 Νοεμβρίου παρόλο την πτώση 20%, με 7 US fillings και εκκρεμείς αποφάσεις Οκτωβρίου-Νοεμβρίου. Πιθανές εισρωές 3 έως 8 δις. Αναλυτές στοχεύουν $5, ενισχύοντας χρησιμότητα cross-border. Η ακμή του XRP φαίνεται να οξύνεται, σταθερή εν μέσω house. Η ταχύτητα του Solana συνάντησε ουσία αυτή την εβδομάδα. Το Solana άνοιξε στα $197, αλλά αντιμετώπισε ρεαλισμό των ETF. Έπεσε 6% στα 185 πριν κλείσει στα 191. Ωστόσο, είχαμε την boot staking ETF της Bitwise. 69,5 εκατομμύρια εισρωές την πρώτη μέρα. G-Sol Grayscale 7% αποδόσεις. Πιλωτικό stablecoin της Western Union σε Solana επαναστατεί σε υπηρεσίες εμβασμάτων. Το TVL στα 11,8 δισεκατομμύρια, άνοδος 6%, καθιστώντας το πρωτοπόρο στα L1 στα DEX. Βλέποντας το γράφημα αυτό, σημειώντας την υπόσχεση της Alpenglow για τα τέλη του 2025 για 150 μιλισόν ταχύτητα, τα $200 φαίνεται ρεαλιστικός στόχος, αν η υιοθέτηση επιταχυνθεί. Το Solana δεν είναι απλά γρήγορο, είναι θεμελιώδες. Τα αναδυόμενα altcoins προσέφεραν επιλεκτική παρηγοριά. Spot ETFs, HBAR και LTC μέσω Canary πυροδότησαν θεσμικό ενδιαφέρον.
μεγαλώντας το ενδιαφέρον με σημαντικά κέρδη. Η Mega ETH συγκέντρωσε 1,39 δισεκατομμύρια δολάρια σε δημοπρασία token με 3x υπερεγγυημένα κρυπτονομίσματα, στοχεύει σε 100K TPS για AI DeFi, ανταγωνίζοντας το Solana. Γέφυρα Hyperlane Mantra Chain συνδέει TradeFi DeFi με στόχο υιοθέτηση Real World Assets. Memes Dodge μείον 3% στα 0,187. SIBA ακολουθεί το rebound του ETH. Base Ecosystem Investments και άνοδος Spectral κατά 83% σηματοδοτούν rotations, καθώς το Bitcoin dominance υποχωρεί. Αυτά είναι οραματικά spots. Διαφοροποιήστε με πρόθεση. Ας δούμε κάποια γεγονότα και ειδήσεις σε τίτλους. Τα αριθμιστικά ρεύματα κύλησαν ανώμαλα. Η μείωση της Fed ήταν αναμενόμενη. Η Αυστραλία προωθεί κανόνες για stablecoin. Το Solana ETF του Hong Kong είναι live. Χάρη δόθηκε στον CZ από τον Trump. Τα νομοσχέδια των Ρεπουμπλικανών προχωρούν. Η Νορβηγία σφίγγει το reporting. JP Morgan ψάχνει collateral BTC Ethereum. Με μήκα στον ορίζοντά μας η επαγρύπνηση αποδίδει και η διαφάνεια ξεκλειδώνει κεφάλαια και επενδύσεις. Τα ETFs ήταν ο σφυγμός της εβδομάδας. Το staking στη Solana της Bitwise Grayscale χτυπάει 117 εκατομμύρια συνολικά. Το Ethereum ανακάμπτει μετά την πτώση S1 Canary XRP για Νοέμβριο. Καναδάς κοιτά stablecoins. XRP Βραζιλίας αντέχει 20% πτώση λαντσαρίσματος. Solana HBAR LTC αποδεικνύουν prime time ετοιμότητα των altcoins γεφυρώντας 3 εκατομμύρια. Φαίνεται επιτέλους ότι επαληθεύονται τα δεδομένα που έχουμε τόσους μήνες και ξεκινάει η πρόοδος που περιμέναμε. Η τεχνολογία όθησε τα όρια. Το φουσάκα Ethereum κλιμακώνει roll-ups. Beta Jupiter Solana με Calci, Alpenglow 150 ms, Firedancer με 100K TPS, Post Polygon χτυπά 5K TPS 31. Modular Staking για το Lido V3. Οι Outboards Phalanx σε συνεργασία με το Cardano αναβαθμίζουν την ταχύτητα και την ασφάλεια των POS. L1 διαλειτουργικότητα Bitcoin μέσω Beyond Tech ενεργοποιεί DeFi χωρίς γέφυρες. Αυτά χτίζουν το θεμέλιο υιοθέτησης. Ακολουθώντας τα βήματα Solana, είναι προοδευτική ισχύς. Αυτή η εβδομάδα δοκίμασε, μετά δίδαξε. Ο October μαλάκωσε, η ανθεκτικότητα άντεξε. BTC σε υποστήριξη 110K, οι ισορρές Ethereum ενισχύουν, πειραίος ETF XRP χτίζεται. Stake Solana εδραιώνουν. Alts ανάβουν επιλεκτικά. Η μετρημένη μου άποψη, η εδραίωση σηματοδοτεί την άνοδο του Νοεμβρίου. Με μειώσεις επιτοκίων και εγκρίσεις να ευθυγραμμίζονται. Για Έλληνες επενδυτές, η συνταγή είναι κυρίως σε Majors L1, επιλεκτικά σε Alts, HODL στρατηγικά. Ό,τι λέμε σε αυτό το βίντεο αφορά ανάλυση, προσωπική γνώμη και άποψη. Δεν αποτελεί επενδυτική συμβουλή. Οι επενδύσεις και η αγορά κρύπτο έχουν κινδύνους και μπορεί να επιφέρουν απώλεια περιουσίας. Να κάνετε πάντα τη δική σας έρευνα πριν επενδύσετε και μην επενδύετε χρήματα που δεν είστε διατεθειμένοι να χάσετε. Σας ευχαριστώ που συμμετείχατε σε αυτή την ανάλυση. Μοιραστείτε τις ιδέες σας στα σχόλια. Αγορά Deep BTC ή Hold XRP. Κάντε like, εγγραφή και μείνετε ενημερωμένοι. Μέχρι την επόμενη εβδομάδα, επενδύστε σοφά. Γεια σας.